Ξέρετε ότι το όνομα του Καρνόταυρου σημαίνει ταύρος σαρκοφάγος? Έζησε την υστερή κρητιδική περίοδο, δηλαδή περίπου 72 με 69 εκατομμύρια χρόνια πριν, στην Νότια Αμερική, κυρίως στην Αργεντινή. Το μήκος του ήταν 7,5 με 9 μέτρα. Το ύψος του ήταν 3 μέτρα στους γοφούς, δηλαδή με τους γοφούς, και το βάρος του ήταν 1,3 με 2 τόνοι. Τα χαρακτηριστικά του ήταν ότι είχε 2 μεγάλα κέρατα πάνω από τα μάτια του, εξαιρετικά μικρά χέρια, ακόμα πιο κοντά από το Tyrannosaurus Rex, με αποτέλεσμα να κάνει τα χέρια του Tyrannosaurus Rex να φαίνονται τεράστια από τα δικά του. Είχε μακριά δυνατά πίσω πόδια, που αυτό τον έκανε πιο γρήγορο. Επίσης είχε το μικρότερο εγκέφαλο σε σύγκριση με άλλους μεγάλους θηρόποδες, και το δέρμα του ήταν οστεοδερματικό, δηλαδή είχε σκληρές εξογκώσεις σαν πανοπλία, για παράδειγμα. Ανακαλύφθηκε το 1984 στην Παταγωνία της Αργεντινής. Είναι ένας από τους πιο πλήρεις σκελετούς θηρόποδου που έχουν βρεθεί. Συγγνώμη λίγο. Περιλαμβάνει κρανίο, σπονδυλική στήλη, πόδια και αποτυπώματα δέρματος. Ο Καρνόταυρος ήταν πολύ γρήγορος, δηλαδή πιθανότατα από τους ταχύτερους μεγάλους σαρκοφάγους. Κυνηγούσε κυρίως μεσαία φυτοφάγα δεινόσαυρα. Είχε αδύναμο δάγκωμα σε σύγκριση με τον Tyrannosaurus Rex, δηλαδή αντί για σύνθλιψη βασιζόταν πιθανότατα σε γρήγορα χτυπήματα, σε δαγκώματα, σκισίματα και σε ενεδρές. Τα κέρατα ίσως χρησιμοποιούνταν για μάχες μεταξύ αρσενικών ή πιθανότατα για σταθεροποίηση του κεφαλιού κατά το δάγκωμα. Υπήρχε μύθος ότι ο Καρνόταυρος ήταν πιο δυνατός από τον Tyrannosaurus Rex και ότι τα χέρια του δεν χρησιμεύαν σε τίποτα, ενώ στην πραγματικότητα πιθανόν να ήταν πιο ευέλικτος και γρήγορος, όχι πιο δυνατός, και ίσως βοηθούσαν τα χέρια του στην ισορροπία ή στο ζευγάρι. Ο Καρνόταυρος είναι σημαντικός διότι μας έδειξε ότι οι θηρόποδες δεν εξελίχθηκαν όλοι με τον ίδιο τρόπο, ότι αποτελεί ακραίο παράδειγμα εξειδίκευσης, finally, και ότι είναι βασικός για την κατανόηση της
της πανίδας της Gondαβάνας. Επίσης, αν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε ένα like και ένα subscribe, γιατί με βοηθάει να συνεχίσω αυτό το τύπου content. Γεια σας και καλή νύχτα από μένα.